Σήμερα θέλω να σου πω για 5 μύθους που κυκλοφορούν για το Manifest που μπορεί να σε έχουν μπερδέψει και θα ήθελα να σου λύσω όλες τις απορίες. Νούμερο 1. Ότι το Manifest δεν λειτουργεί. Λοιπόν, το Manifest λειτουργεί και φέρνει πολύ μεγάλα αποτελέσματα και μάλιστα πολλές φορές είναι στα όρια του θαύματος. Νούμερο 2. Manifest υλοποιήσεις μπορούν να κάνουν συγκεκριμένοι άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι μπορούμε να κάνουμε Manifest, όλοι οι άνθρωποι μπορούμε να κάνουμε υλοποιήσεις στη ζωή μας, αρκεί να μάθεις, να εκπαιδευτείς πώς να το κάνεις. Νούμερο 3. Το Manifest γίνεται συγκεκριμένες ημερομηνίες, συγκεκριμένες ώρες. Λοιπόν, αυτός είναι ο μεγαλύτερος μύθος που κυκλοφορεί, γιατί αν και μπορεί να υπάρχουν συγκεκριμένες ημέρες που έχουν πιο ευνοϊκή ενέργεια, το Manifest όμως δεν είναι κάτι που το κάνεις μία φορά ή μία συγκεκριμένη ημέρα, είναι κάτι που κάνεις κάθε μέρα με συνέπεια μέχρι να σου φέρει το αποτέλεσμα. Νούμερο 4. Άμα κάνω μια υλοποίηση, άμα κάνω ένα Manifest, χρειάζεται και πρέπει να δω το αποτέλεσμα μέσα σε μία ώρα ή μέσα σε μία μέρα. Λοιπόν, το Manifest δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά τις περισσότερες φορές υπάρχει μία χρονοκαθυστέρηση και χρειάζεται με συνέπεια πραγματικά να εκφράζεις αυτή την πρόθεσή σου ξανά και ξανά. Και τέλος, νούμερο 5, θα μου πεις Κατερίνα, εγώ το δοκίμασα και δεν λειτουργεί. Και θα σου απαντήσω ότι μπορεί να σε μπλοκάρει το υποσυνείδητό σου. Έλα λοιπόν να αλλάξουμε εγγραφές στο υποσυνείδητό σου για να ανοίξει ο δρόμος για όλες τις υλοποιήσεις στη ζωή σου.